Βασίλισσα της νύχτας, μια βασίλισσα της πίστας, η ανεπανάληπτη Ρίτα Σακελαρίου. Είναι κοντά μας σήμερα στην πόλη των παραισθήσεων. Και βέβαια μια βασίλισσα δεν έχει μόνο το θρόνο της, αλλά και το γιατρό της ομορφιάς της. Κοντά μας λοιπόν η Ρίτα Σακελαρίου και ο γιατρός ομορφιάς, ο γνωστός αναισθησιολόγος κ. Ανδρέας Φικιώρης. Ρίτα μου, κύριε Φικιώρη, σας καλωσορίζω στην πόλη των παραισθήσεων. Γεια σου, Βίκη μου. Ευχαριστούμε. Γιατρέ, εσείς ως ειδήμων, πώς βλέπετε τη Ρίτα, το αϊθαλές και ακίνητον της Ρίτας Σακελαρίου? Αυτό έλεγα προηγουμένως, ότι είναι όπως τη γνώρισα. Δεν έχει αλλάξει καθόλου. Γνωριζόμαστε περίπου 7-8 χρόνια. Βέβαια. Έτσι. Και από τις παλιές φωτογραφίες τη βλέπω ότι είναι η ίδια και τη χαίρουμε. Ρίτα μου, πού οφείλεις αυτή τη διατήρηση της ομορφιάς σου, αυτή τη φρεσκάδα σου? Στα χέρια των γιατρών. Και στον κύριο Φικιώρη? Και στον κύριο Έχει βάλει και το χεράκι του και ο κύριος Φικιώρης? Βέβαια. Αλλά μήπως φταίει και ο έρωτας? Α, ναι, βέβαια. Είμαι ερωτευμένη. Πάντα? Πάντα. Και τα δίνεις όλα στον έρωτα? Όλα τα δίνω. Σε μια εποχή όμως σε μια εποχή λιτότητας, μερικοί προσπαθούν να χάσουν τα κιλά τους. Γιατρέ, η Ρίτα Σακελαρίου με τις μεταμορφώσεις της, η οποία συχνά πυκνά το λέει δημόσια και δεν έχει λόγο να το κρύβει, έτσι, Ρίτα μου? Βέβαια, γιατί? Η μάχη των κιλών είναι δύσκολο πράγμα και η διατήρηση ομορφιάς, γιατρέ? Όχι, μερικά μυστικά, τα οποία μπορούμε και λίγο να αναφερθούμε. Αλλά η κυρία Ρίτα, όπως την βλέπω, δεν είναι παχιά. Έτσι, μια πάρα πολύ καλά διατηρείται. Μου είπε λιγάκι η κυλίτσα του, αλλά δεν έχει τίποτα. Όχι, λίγο στο μαχάκι. Λίγα πράγματα. Πολύ λίγα πράγματα. Είναι τέλεια. Τίποτα δεν έχει. Δηλαδή, σε πόσο καιρό μπορεί να ρίξει αυτά τα λίγα περιτά κιλά που έχει η κυρία Σακελαρίου, όπως λέτε τουλάχιστον? Τώρα πρέπει να κάνει μια τοπική θεραπεία λιγάκι εδώ. Έχει λίγο λιπάκι, ούτε 4 εκατοστά δεν είναι. Δεν είναι πάχια, φαίνεται, δεν είναι. Δεν είναι τα ρούχα λιγάκι. Είναι πάρα πολύ καλό, όπως την ήξερα σχεδόν. Και βέβαια δεν μιλάμε για τη Ρίτα που είναι πάντα εκκίνητη και διαχρονικά ερωτική, αλλά μιλάμε για κάποια άτομα υπέρβαρα και σύμφωνα με τελευταίες δημοσκοπήσεις και με μια, θα έλεγα, στατιστική, το ξέρετε, της Πανεπιστημιακής Κλινικής Αθηνών, απέδειξε ότι το 40% των νεοελλήνων είναι υπέρβαρα άτομα, οι ενήλικες. Τι γίνεται λοιπόν? Ο ένας στους δύο θέλει βοήθεια στην παχυσαρκία. Αλλά θα σας πω όμως ότι γίνεται ένα τρομακτικό λάθος πάνω στην αντιμετώπιση της παχυσαρκίας. Όλοι προσπαθούμε να δυνατήσουμε εφήμερα, καταφεύγοντας σε δίαιτες αστραπής. Κάνουμε πολύ αυστηρές δίαιτες, λιμοκτομούμε. Εσύ, Ρίτα, έχεις κάνω κι εγώ αυστηρή δίαιτα, γιατί άμα θα αφήσω τον εαυτό μου, δεν τρως τίποτα δηλαδή? Τέτοια. Δεν τρως τίποτα? Τώρα άρχισα και τρώω πάλι, έχω πάρει 5-6 κιλά μου φαίνεται και... Πιστεύεις σε αυτές τις δίαιτες αστραπή έχουν αποτελέσματα, εσύ στη δική σου περίπτωση? Δηλαδή αστραπή πώς, δηλαδή ότι... Που λέει ο γιατρός σε μια εβδομάδα για γρήγορες. Όχι, δεν το πιστεύω αυτό, όχι. Εγώ να σου πω ότι είχα πάρει και τα χάπια του Βέλγου. Έχεις πάρει και τα χάπια, που έγινε πολύ θόρυβος για αυτά τα χάπια. Δεν τίποτα, δυνάτησα πάρα πολύ. Αλήθεια. Έτρωγα. Να μας πει όμως ο γιατρός γι' αυτό, είπε κάτι πολύ σοβαρό η Ρίτα. Νομίζω ότι τους κυνηγάνε, όχι ότι είναι κακό που δίνουν τα χάπια ή ενέσεις που κάνουν οι γιατροί και τέτοια. Είστε υπέρ αυτής της Εγώ είμαι υπέρ, μεθόδου? σαν γιατρός είμαι υπέρ όλων των θεραπείων. Οι γιατροί μαθαίνουν να δίνουν φάρμακα, να κάνουν ενέσεις. Έχουν όμως υποχρέωση να ελέγχουν τους ασθενείς τους και να προσέχουν τις καταχρήσεις. Εκεί είναι το πρόβλημα. Έχει γίνει πολύ θόρυβος βέβαια για τα χάπια. Μα όταν πάνε και κρύβουν στον γιατρό ότι έχουμε μια πάθηση και δεν το λένε, βεβαίως θα πάθουν κάτι. Εγώ πήγα στο υγείας, πήρα τα χαρτιά μου όλα, τις εξετάσεις μου, τα πήγα στο γιατρό μου, έδωσε τα χάπια μου. Και είχες αποτελέσματα? Αποτέλεσμα, βέβαια. Δηλαδή πόσα κιλά έχασες με τα χάπια? Έχασα κάπου 10 κιλά. 10-12 κιλά έχασα. Εσείς, γιατρέ, ποιες μεθόδους χρησιμοποιείτε? Υπάρχουν σύγχρονοι μέθοδοι, επιστημονικές μέθοδοι που θα μπορέσει κάποιος να έχει αποτελέσματα τόσο όσον αφορά το χάσιμο των κιλών, αλλά και για τη διατήρηση της ομορφιάς, της φρεσκάδας? Θα σας πω κάτι. Εγώ πλέον είμαι ένας έμπειρος γιατρός, ασχολούμαι με την παχυσαρκία 15 χρόνια. Έχω περάσει από όλα τα στάδια. Και συνιστούσα φαρμακευτικές αγωγές και συνιστούσα και λιπαναρροφήσεις και διαιτολογία. Αν με ρωτήσετε, θα σας πω ότι σε κάθε άνθρωπο ανταποκρίνεται μια ειδική θεραπεία. Η βάση όμως είναι να διορθώσουμε την ποιότητα της διατροφής μας. Αυτά που δεν τρώμε καθόλου, κάνουμε αυστηρές δίαιτες
και μετά μας πιάνει μια βουλημία, επειδή στερούμαστε τον οργανισμό μας, πλέον είναι καταδικασμένα. Πλέον εγώ προσπαθώ τον άλλον να τον εντάξω σε μια καλύτερη διατροφή και από εκεί και πέρα, αν αυτός κάνει φάρμακα, ενέσεις, γυμναστική ή οτιδήποτε άλλο, είναι μια βοήθεια. Όλα αυτά βοηθούν στο να χάσει κανείς τα περιττά του κιλά. Αλλά εάν δεν διορθώσει όμως την ποιότητα της διατροφής του, να τρώει σωστά ωράρια, να μην κάνει καταχρήσεις, να αλλάξει διατροφικές συνήθειες, τότε δεν κάνει τίποτε. Όποιο και φάρμακα να πάρει και ενέσεις να κάνει και λιπαναρρόφηση να κάνει και το δαχτύλιο να βάλει. Έτσι, όλα τα πράγματα θέλουν να δυναμώσουν το μεταβολισμό. Εκεί είναι όλη η ιστορία της παχυσαρκίας. Εσύ, Ρίτα μου, λιποαναρρόφηση έχεις κάνει? Βεβαίως έκανα. Αλλά είναι 3-4 χρόνια. Στο γιατρό, στον κύριο Φικιόλη. Ούτε έπαθα τίποτα. Μια χαρά είμαι. Και εκεί έχει δημιουργηθεί φοβερός θόρυβος τον τελευταίο καιρό. Καλά, εγώ δεν έκανα, ας πούμε, ούτε στο μάχη ούτε κοιλιά. Έκανα εδώ στα ψωμάκια που είχα. Και με μια χαρά. 4 χρόνια νομίζω. Ναι. Έχει πολύ μεγάλος θόρυβος όμως δημιουργήθηκε πρόσφατα με το θέμα της λιποαναρρόφησης και είχαμε και κάποια θύματα. Μπορώ λίγο να μιλήσω, γιατί έχω και την ειδικότητα του ανησιολόγου. Ακριβώς. Επειδή έχετε αυτή την ειδικότητα, μιλήστε. Να σας πω. Το συμβάν που συνέβη δεν έγινε από τη λιπαναρρόφηση. Μην τα ρίχνουμε στη λιπαναρρόφηση. Η λιπαναρρόφηση είναι μια εξαιρετική τεχνική. Μιλάτε για το πρόσφατο γεγονός. Το συμβάν συνέβη από την αναισθησία. Το οποίο ήταν τυχαίο γεγονός. Του αναισθησιολόγου δηλαδή. Ούτε ο αναισθησιολόγος φταίει. Η τοπική αναισθησία μπορεί να πειράξει οποιονδήποτε. Και ο κόσμος λέει: α, εγώ κάνω τοπική αναισθησία, είναι ακίνδυνη. Έχει και αυτή τους κινδύνους της. Την πείραξε την κοπέλα ή θα έκανε κάποια βραδικαρδία και δεν θα μπορούσε να αντιμετωπιστεί. Όχι ότι δεν φροντίσαν να την αντιμετωπίσουν, αλλά δυστυχώς ήταν να συμβεί. Μην λέμε ότι έπαθε στη λιπαναρρόφηση, απλώς την πείραξε το φάρμακο. Και βέβαια λένε ότι μόνο οι καλλιτέχνηδες τρέχουν στους γιατρούς. Ψέματα. Όλος ο κόσμος, ο περισσότερος πάει. Ο περισσότερος κόσμος. Αλλά κύρια γυναίκες, γιατρέ, πιστεύετε ότι οι γυναίκες είναι πιο ανασφαλείς? Εγώ ξέρω και άντρες. Και άντρες, Ρίτα. Εγώ θα σας πω, έχω κάνει τα πάντα. Και ενέσεις και λιπαναρρόφηση και οτιδήποτε. Ποιο είναι το πιο αποτελεσματικό από όλα αυτά? Να σας πω, τίποτε δεν είναι αποτελεσματικό εάν κανείς δεν διορθώσει τη σωστή διατροφή του. Πρέπει να τρώει σωστά. Ο περισσότερος κόσμος δεν τρώει το πρωί, τρώει πρόχειρα το μεσημέρι και το βράδυ καταφεύγει στις ταβέρνες και έξω. Με μαθηματική ακρίβεια θα παχύνει. Μόλις δει και παχαίνει, τότε κάνει αυστηρές δίαιτες, τρώει ένα αυγό, ένα μήλο, ένα γιαουρτάκι και τον πιάνει μετά βουλημία και ξαναπέφτει πάλι. Ναι, μιλήσατε για αυτή τη βουλημία, την επιθετικότητα στο φαγητό. Πίσω από την επιθετικότητα αυτή κρύβεται μια γενικότερη εικόνα του ασθενού σας, του χαρακτηρίσουμε ή του ευτραφούς συμπεριφοράς και θα πρέπει δηλαδή πίσω από τις θερμίδες κρύβονται ψυχολογικές συμπεριφορές. Σωστά, βεβαίως. Θα πρέπει να θεραπεύσει το ψυχολογικό. Να, όπως με έχει πιάσει εμένα τώρα αυτές τις μέρες. Να θεραπεύσει δηλαδή αυτό. Θέλω συνέχεια. Ακούστε, για να πούμε ότι θα θεραπεύσουμε έναν παχύσαρκο, πρέπει να τον κάνουμε ευτυχισμένο. Συνήθως, όταν σου λείπει αγάπη, περιστοιχίζεσαι από λίπος. Πρέπει κανείς να ερωτευτεί. Αυτό μιλήσαμε για θερμίδες και επιθετικότητα. Ναι, πρέπει κανείς να ερωτευτεί, να μην έχει προβλήματα οικονομικά, να ζει καλύτερα. Γενικά, οι άνθρωποι οι οποίοι είναι ευτυχισμένοι, τους βλέπεις και δεν παχαίνουν. Μόλις τους έρθει ένα πρόβλημα, η Ρίτα έχει ένσταση. Εγώ είμαι και ευτυχισμένη και εντάξει τη δουλειά μου και ερωτευμένη. Και ερωτευμένη. Ναι. Γιατί θέλω να φάω πολύ τώρα? Γιατί έκανες δίαιτες. Ναι. Όταν κάνεις, εγώ αν καθίσω μέσα σε ένα δωμάτιο και κλειστώ, όταν θα βγω έξω δεν θα ξεδώσω. Εσύ αυτή τη στιγμή στέρισες τον οργανισμό σου. Και αυτόματα ο οργανισμός σου αντιδρά. Μάλιστα. Γι' αυτό ρύθμισε το έτσι όπως θα τα πούμε τώρα, να τα τρως σωστά. Σου στείλε και τα μακαρόνια, δεν τα έφαγε. Θα τα φάω και τα μακαρόνια. Και μετά ξυπνάει το βράδυ και τρώει μακαρόνια διέτης, δηλαδή. Μπορούμε να τρώμε και μακαρόνια και να δυνατήσουμε. Έχει πάρα πολύ ωραία μακαρόνια διέτης. Πολύ ωραία λοιπόν. Εκτός από γιατρός, φροντίζω να δίνω και κάποιες λύσεις πρακτικές. Ποιες είναι αυτές, γιατρέ, που θα ενδιαφέρει τους τηλεθεατές μας να τις μάθουν? Ακριβώς. Ποια μακαρόνια μπορούν να τρώνε, τι σάλτσες μπορεί να βρίσκουν, τι μαρμελάδες, τι... Με λίγες θερμίδες, με ελάχιστες? Όχι. Η θεωρία των θερμίδων έχει καταπέσει. Έχει απορριφθεί δηλαδή. Έχει απορριφθεί. Διότι μπορεί να φας ένα σοκολατάκι και να παχύνεις
και να φας εσύ 2 κιλά μήλα και να δυνατήσεις. Άρα λοιπόν έχει σημασία ποια είναι η χημεία της τροφής. Γενικά μπορούμε να πούμε, για να βοηθήσουμε τους τηλεθεατάς, μακριά από τη ζάχαρη, προσοχή στις πατάτες, στο ψωμί και στα αλκοολούχα. Αυτά τα 4. Και κυρίως όταν αυτά να μην τα συνδυάζουμε όλα μαζί. Ο συνδυασμός είναι που πειράζει. Ο συνδυασμός είναι αυτά τα πράγματα. Όταν λοιπόν τώρα μάθουμε τον οργανισμό να λειτουργεί έτσι σωστά, δεν θα έχει ούτε βουλημία, ούτε κομάρες, ούτε τίποτε. Και θα είναι και ευτυχισμένος. Διότι είναι κακά τα ψέματα. Η τροφή είναι απόλαυση. Όταν λοιπόν. Είναι απόλαυση, Ρίτα. Είναι πάρα πολύ. Έτσι βέβαια. Γιατί λοιπόν να μην μπορούμε να απολαύσουμε μια έξοδο? Απλώς όταν θα έρθει να φάμε το βουτυράκι με το ψωμί, να μην το φάμε. Να παραγγείλουμε ένα πρώτο πιάτο, τη σαλάτα μας, ένα δεύτερο πιάτο και να το συναδεύσουμε με 1 με 2 ποτηράκια κρασί. Και θα χάσουμε και κάποια κιλά, δηλαδή, με αυτή τη μέθοδο, με αυτή τη διατροφική συνήθεια. Πιθανόν να μην χάσουμε, εφόσον θα πιούμε κρασί, αλλά δεν θα πάρουμε. Θα διατηρηθούμε στα ίδια κιλά. Και βέβαια η Ρίτα Σακελαρίου προτίμησε εδώ, επιμένει ελληνικά και προτίμησε τους γιατρούς στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα βέβαια. Στην Ελλάδα, Ρίτα μου. Ωστόσο όμως ο κόσμος τρέχει στο εξωτερικό. Τι συμβαίνει, γιατρέ? Ακούστε τώρα, όλα αυτά τα συνέδρια είναι διεθνή. Καλούμαστε από όλες τις ευρωπαϊκές χώρες και παρακολουθούμε. Κανένας γιατρός δεν νομίζω στην Ελλάδα ότι δεν πηγαίνει σε συνέδρια. Και έχει ενημερωθεί. Όλοι οι γιατροί πλέον πηγαίνουν τουλάχιστον 1-2 φορές το χρόνο στα σεμινάρια που τους χρειάζεται. Δηλαδή έχουμε καλούς γιατρούς. Γιατί εγώ είδα στην Αμερική γυναίκα που έκανε υποαναρρόφηση, γιατρέ μου, και τα πόδια της ήταν κύματα. Ένα χάλι. Στην Αμερική. Γιατί πολλές γυναίκες καταφεύγουν και άντρες σε γιατρούς στο εξωτερικό. Ενώ δεν έχουμε εμείς τίποτα οι δικοί μας γιατροί, δηλαδή, να ζηλέψουν. Οι δικοί μας είναι πάρα πολύ καλοί. Υπάρχει καινούρια μέθοδος, υπάρχει κάποια επαναστατική μέθοδος. Πάνω στην παχυσαρκία ή στην ομορφιά? Στην παχυσαρκία και στην ομορφιά. Την παχυσαρκία είπαμε τι πρέπει να ακολουθήσουμε, να αλλάξουμε τουλάχιστον διατροφικές συνήθειες. Για την ομορφιά, τι γίνεται, που όλους μας ενδιαφέρει? Ναι, στην παχυσαρκία, σας είπα ότι εγώ διατηρώ ένα κέντρο που συνεργάζομαι με έναν πλαστικό χειρουργό. Δεν κάνω ίδιος λιπαναρροφήσεις. Με ένα επιτελείο γιατρών υπάρχουν. Δεν κάνω ίδιος λιπαναρροφήσεις, αλλά επειδή το αντικείμενό μου είναι κατά της παχυσαρκίας, συνιστώ σε κάποιον που έχει τοπικό πάχος να κάνει και μια αφαίρεση του λίπους. Τώρα λοιπόν έχει βρεθεί ένα καταπληκτικό μηχάνημα που αφαιρεί το λίπος χωρίς να κάνει χαλάρωση. Αυτό είναι ένα ηλεκτρονικό μηχάνημα που γίνεται με πολύ ψηλές βελόνες. Λέγεται ηλεκτρονική λιπογλυπτική και δεν έχει καμία παρενέργεια στους ιστούς και δεν κάνει αυτό που είπε η κυρία Σακελαρίου, τους σχηματισμούς. Καλό αυτό. Ναι, καταπληκτικό. Δηλαδή δεν θα υποβληθεί ο άλλος σε μια επέμβαση καθόλου? Όχι. Πάλι γίνεται με τοπική αναισθησία, αλλά δεν γίνονται πλέον τομές. Είναι 2 ψηλές βελονίτσες που μπαίνουν. Είναι στην ουσία 2 ηλεκτρόδια που το μηχάνημα αυτό εκπέμπει ενέργεια και λιώνει το λίπος στην ουσία. Και βλέπετε λοιπόν να καθιζάνει το λίπος χωρίς να χαλαρώνει το δέρμα, που συνήθως συμβαίνει στη λιπαναρρόφηση. Είναι καλό αυτό. Αυτό είναι το καινούριο μήνυμα. Καινούρια μέθοδος, επαναστατική μέθοδος, θα μπορούσαμε να την χαρακτηρίσουμε. Αυτή λέγεται ηλεκτρονική λιπογλυπτική, επειδή λιώνει το λίπος με ηλεκτρισμό. Με ηλεκτρισμό. Μέσω ηλεκτρισμού. Και έχει καλύτερα αποτελέσματα, πιο θεαματικά αποτελέσματα, πιο αισθητικό αποτέλεσμα είναι από ότι με την λιποαναρρόφηση, γιατρέ? Βέβαια, διότι αυτή τη στιγμή η λιποαναρρόφηση δεν αφαιρεί μόνο το λίπος, αλλά τραβάει μέσα και τους άλλους ιστούς. Οπότε ξαφνικά το δέρμα χαλαρώνει. Αυτή λοιπόν λιώνει μόνο το λίπος. Οπότε οι ιστοί παραμένουν και δεν χαλαρώνει το δέρμα. Πολύ σημαντικό. Δηλαδή αυτό καταργεί με άλλα λόγια τη λιποαναρρόφηση, βέβαια, που ενέχει και κάποιους κινδύνους. Όχι. Να σας πω κάτι. Η λιποαναρρόφηση ένα κακό μόνο κάνει. Χαλαρώνει το δέρμα. Και αν δεν έχεις καλό δέρμα. Η Ρίτα όμως είπε δεν έχει πάθει καμία χαλάρωση. Ρίτα μου, εσύ έπιασα προηγουμένως και είσαι σφιχτή παντού. Η Ρίτα είναι ένα φαινόμενο, θα έλεγα εγώ. Είναι φαινόμενο. Σε έχω δει και με σορτσάκι να τα άλλο. Έλα, Ρίτα μου. Όχι, δεν σε παρακαλώ. Είναι από τις μοναδικές γυναίκες που έχει ψηλό γλουτό. Είναι θέμα ιστού, είναι θέμα ιστού περισσότερο. Ναι, είναι θέμα ιστού. Κοίταξε τα μπράτσα της τώρα, σφιχτά εδώ τα πράγματα. Δεν έχει ανάγκη. Πολύ σφιχτό. Πάρα πολύ. Είναι η φτιαξιά της, έχει πολύ γερό ιστό, πολύ καλό δέρμα. Και βέβαια η Ρίτα Σακελαρίου δεν οφείλει μόνο τη ζωντάνιά της και το αϊθαλές και εκείνη των
στα χέρια της επιστήμης, αλλά και στον ιστό που είπαμε. Έχει τέτοιο κύτταρο που λέει ο λαός, ζωντανό κύτταρο και καλό ιστό. Και βέβαια ένα από τα δημιούργηματά σας, γιατρέ, δεν ήταν μόνο η Ρίτα Σακελαρίου, ήταν και ο Γιώργος Κοσκοτάς. Δύο διάσημες προσωπικότητες και περίφημη Τσιτσιολίνα στο παρελθόν. Με τον Κοσκοτά τι έγινε, πώς έχασε τόσα πολλά κιλά? Ένα απόγευμα έλαβα ένα τηλέφωνο από τον κύριο Λικουρέζο ότι ο Κοσκοτάς είχε ένα μεγάλο πρίξιμο στο πόδι. Όταν πήγα και τον είδα στις φυλακές, πραγματικά είχε πίεση και είχε ένα μεγάλο είδημα στα πόδια. Έπρεπε να χάσει τουλάχιστον 50-55 κιλά. Και τότε εγώ του έκανα φαρμακευτική αγωγή. Του έκανα τις ενέσεις που κάνω με χοριακή γοναδοτροπίνη και κάποια χάπια όπως είναι τα ισομεράν. Και μέσα σε 3,5 μήνες πραγματικά έχασε 55 κιλά. Βέβαια, ήταν... Πολύ εντυπωσιακό, Ρίτα. Ναι. Τόσα κιλά μέσα σε 3,5 μήνες. Ναι. Και εγώ ταλαιπωρήθηκα, ξέρω, τον Αύγουστο, γιατί πήγαν και τον παρακολουθούσα. Πήγαινατε και στις φυλακές και τον παρακολουθούσα. Έγινε βέβαια, όταν τον είδαμε. Αγνώριστος, δεν τον μπορεί. Ναι, έγινε... Και είχατε αναλάβει και την ομορφιά της περίφημης πορνοστάρ της Τσιτσιολίνας στο παρελθόν, όταν είχε έρθει εδώ στην Ελλάδα. Ο κύριος Λεφάκης που γνωριζόμαστε ήθελε, ξέρω, να κάνει κάποια θεραπεία η Τσιτσιολίνα έτσι για να φρεσκαριστεί. Λίγα πράγματα, γιατί η κοπέλα δεν είχε τίποτε. Και μου την έφερε στο ιατρείο. Ρίτα μου, θα κάνεις εσύ κάποια άλλη επέμβαση ή δεν έχεις ανάγκη? Δεν έχω πια. Τι να κάνω. Μόνο εγώ το στομαχάκι μου να πέσει και εντάξει. Όχι, δεν θέλει επέμβαση. Θα έρθει εκεί με τα ηλεκτρονικά μηχανηματάκια και το χτυπήσουμε.